Ήξερες εσύ ότι υπάρχει αλατοσπήλαιο χαλάρωσης και αναζωογόνησης? Αλατοσπήλαιο. Δεν το ξέρεις, έτσι? Στις εκπομπές είναι ότι μαθαίνουμε καινούργια πράγματα. Ναι. Έτσι, βεβαίως εγώ μαθαίνω και από σένα, δεν έχω παράπονο. Βέβαια. Καινούργια πράγματα. Μαρία Δουρουδή, για πάμε να δούμε. Αλατοσπήλαιο. Έλα. Στο κέντρο της Αθήνας, λοιπόν, ένα αλατοσπήλαιο. Όπως βλέπετε. Τι είναι αυτό το αλατοσπήλαιο, ρε Μαρία? Λοιπόν, είμαστε σε ένα χώρο που έχει γύρω στους 40 τόνους αλάτι. Στους τοίχους, στο ταβάνι και κάτω. Όπως βλέπετε, δεν επιτρέπεται. Αποθήκη αλατιού είναι. Αποθήκη αλατιού δεν θα το έλεγα έτσι. Είναι στο κέντρο της Αθήνας και είναι το πρώτο αλατοσπήλαιο, έτσι? Είναι το πρώτο αλατοσπήλαιο που υπάρχει στην Ελλάδα. Ναι. Και όπως θα δείτε, έχω δίπλα μου και τον κύριο Μασούλα, ο οποίος είχε την φαϊνή ιδέα να το φέρει εδώ στην Ελλάδα. Γιατί αλλού υπάρχουν αλατοσπήλαια. Αυτό που βλέπουμε τώρα, το πέτρινο πράγμα, είναι αλάτι. Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι πακιστανικό αλάτι. Ενώ αυτό που πατάμε στο πάτωμα κάτω είναι αλάτι από την Πολωνία και από την Νεκρά Θάλασσα. Ναι. Το βλέπετε. Ναι. Λοιπόν, κύριε Μασούλα, πώς το σκεφτήκατε αυτό? Γιατί να φτιάξει ένα αλατό? Αυτό είναι κάποια αλυσίδα και στο εξωτερικό, κύριε Μασούλα? Καλημέρα. Αυτό είναι κάποια αλυσίδα και στο εξωτερικό? Αυτό είναι, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες κατασκευάζουν αυτά τα σπήλαια. Μόνο που δεν έχω επιστροφή. Ναι, θα κοιτάξουμε λίγο να το ρυθμίσουμε. Ναι, αυτά μίλα εσύ μαζί του, Μαρία. Εδώ και 25 χρόνια από ειδικευμένους επιστήμονες. Είναι αποτελέσματα δουλειάς γιατρών και ορεικτολόγων και αναπαριστούν το περιβάλλον, το ιαματικό περιβάλλον ενός αλατορυχείου. Δηλαδή εδώ βρισκόμαστε σε συνθήκες αλατορυχείου. Ακριβώς. Σε αυτούς τους χώρους αυτό που παρατηρήθηκε εδώ και κάποιους αιώνες είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι εργαζόντουσαν στα αλατορυχεία αφενός μεν δεν αρρώστεναν, αφετέρου δε ήταν πολύ ευδιάθετοι και είχαν και δημιουργικές τάσεις. Αν πάμε και σήμερα σε κάποιο από αυτά τα αλατορυχεία θα δούμε αγάλματα σκαλισμένα από τους αλατορύχους. Συγγνώμη, αυτούς που βλέπουμε τους ανθρώπους τι είναι, κοιμούνται? Οι άνθρωποι αυτοί αυτό που κάνουν είναι ότι έρχονται και κάνουν συνεδρίες χαλάρωσης και αναζωογόνησης, οι οποίες διαρκούν 45 λεπτά και στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουν έρθει πριν πάνε στις δουλειές τους ή πριν κάνουν κάποια άλλη δραστηριότητα. Και παραμένουν εκεί 45 λεπτά ή υπάρχει και άλλη δραστηριότητα? Κάθονται εδώ 45 λεπτά χωρίς να κάνουν καμία άλλη δραστηριότητα, έτσι? Σε αυτή την περίπτωση κάθονται και δεν κάνουν κάτι άλλο. Η λογική ποια είναι τώρα? Ποια είναι η λογική του όλου αυτού εγχειρήματος? Η λογική είναι ότι με την εισπνοή προσλαμβάνουμε αυτά τα ιόντα, το ιόδιο και το μαγνήσιο και λοιπά που έχει το ορυκτό αλάτι και τα οποία εισερχόμενα στον οργανισμό μας δια της εισπνοής, όπως είπαμε, έχουν ευεργετικές ιδιότητες, δηλαδή βελτιώνουν τη λειτουργία του καλίου και του νατρίου, των ηλεκτρολιτών μας, βελτιώνουν κατά συνέπεια τη λειτουργία του ανασωπητικού συστήματος και αυτό αναλαμβάνει να μας βελτιώσει οποιασδήποτε παθολογικές καταστάσεις τις οποίες έχουμε. Δεν λέμε ότι ιατρεύει, αλλά βοηθάει στην ίαση από αναπνευστικά, καρδιαγγειακά, δερματικά, ρευματικά, αθλητικά και φυσικά στον έλεγχο του σωματικού βάρους, διότι αυξάνει το μεταβολισμό του σώματος. Στο στρες είναι εξαιρετικό αγχολητικό, το αντιλαμβάνεται αυτό άμεσα οποιοσδήποτε έρθει στο χώρο. Έρχονται δηλαδή και από εταιρείες για να κάνουν συσκέψεις μέσα σε αυτό το χώρο? Εδώ βεβαίως ο χώρος αυτός, πολλά ανώτατα στελέχη τα οποία έρχονται για πρώτη φορά, είτε γιατί τους έκανε κάποιοι υπάλληλοι τους ένα δώρο για τα γενέθλιά τους, μία επίσκεψη εδώ, είτε διότι από περιέργεια έρχονται να το γνωρίσουν, στη συνέχεια οι ίδιοι προτείνουν να φέρουν το εταιρικό τους meeting με τους Τι να κάνουν, δηλαδή να κάνουν σύσκεψη της εταιρείας εκεί? Κάνουν σύσκεψη της εταιρείας εδώ. Όχι ξαπλωμένοι. Συνήθως αυτό που κάνουμε είναι ότι ξεκινάμε με 45 λεπτά χαλάρωσης πριν το meeting, οπότε αυτό δημιουργεί έτσι μια εφορία και μια ευεξία στον οργανισμό των συναδέλφων και στη συνέχεια αλλάζουμε το χώρο, οι καρέκλες τοποθετούνται σε σχήμα απί, βάζουμε κάποιο flipchart, κάποιο προβολικό και ξεκινάμε τη συζήτησή τους. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Έχετε εγκατάσταση εκεί, θα μπορούσε να γίνεται και ο πρωινός καφές του Μαξίμου?
Θα μπορούσε να γίνεται εδώ και ο υπάρχει δηλαδή υποδομή, ας πούμε, τηλεπικοινωνίες, όλα αυτά υπάρχουν. Έχουμε wireless δίκτυο, έρχονται άνθρωποι με το λάπτοπ τους και δουλεύουν εδώ, όταν βέβαια δεν είναι άλλοι οι οποίοι χαλαρώνουν, γιατί καταλαβαίνετε, δεν μπορεί ο ένας να διαβάζει εφημερίδα και να κάνει το θόρυβο της εφημερίδας και ο άλλος να προσπαθεί. Και πόσο κάνει τώρα αυτό το πράγμα? Δηλαδή, άμα έρθω εγώ 45 λεπτά να χαλαρώσω, να κοιμηθώ εκεί στην Πολυθρόνα που βλέπω την κυρία, ας πούμε, πόσο θα πληρώσω? Θα πληρώσετε 25 ευρώ με το ΦΠΑ 30 ευρώ. Τώρα, αν έρθει μια παρέα από 5 άτομα έως 12, που είναι η μέγιστη χωρητικότητα του σπηλαίου, είναι στα 24 ευρώ. Εδώ την κυρία την έχει πιάσει ο ύπνος. Η κυρία είναι έγκυος, έρχεται πολύ συχνά. Μάλιστα ήταν και υποθυροειδική, και τη βοήθησε να σταθεροποιηθεί ο θυροειδής και να μείνει έγκυος. Πρώτη φορά πάντως ακούω εγώ τώρα αυτά τα συχνά εδώ και ξεκουράζεται, κάνει πάρα πολύ καλό. Και πρώτη φορά ακούω ότι το αλάτι τα θεραπεύει όλα αυτά. Άμα ήταν έτσι τώρα... Κοιτάξτε, υπάρχουν έρευνες στην Ελλάδα δεν είναι γνωστό, είναι γεγονός, αλλά σε χώρες όπως η Γερμανία, η Πολωνία, όπου υπήρχαν αλατορυχεία και τα οποία λειτουργούν σαν σανατόρια, είναι πολύ γνωστό. Αυτά τα αλάτια τα φέρατε από την νεκρά θάλασσα, γι' αυτό το λόγο. Έτσι έχουν φτιάξει ολόκληρη κατάσταση. Πόσο αλάτι έχει μέσα η σπηλιά? 40 τόνους είναι. Η σπηλιά έχει 40 τόνους ορυκτό αλάτι. Το οποίο θα αλλάζει κάθε χρόνο, ας πούμε, θα μπαίνει? Όχι, αυτό δεν φθήρεται. Αυτός ο τροχός που είδαμε εκεί με το νερό, το υγρό, τι είναι τα υγρά? Ναι, υπάρχει στο χώρο ένας καταράκτης και μία σαλίνα. Ο καταράκτης και η σαλίνα έχουν νερό με αλάτι πολωνικό εξαιρετικής ποιότητας και σύστασης, τα οποία συμβάλλουν επιπλέον στην παροχή ιόντων στο χώρο. Λοιπόν, ενδιαφέρον. Εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα να σας προτείνω, επειδή και εγώ προέρχομαι από το χώρο των πολυεθνικών με 23 χρόνια στις πολυεθνικές και αποφάσισα, γνωρίζοντας αυτό εδώ και 3 χρόνια, να αλλάξω κατεύθυνση, και φαντάζομαι ότι και εσείς το αντίστοιχο άγχος με αυτό που είχα εγώ έχετε. Σας προτείνω και σας προσκαλώ να έρθετε να κάνετε κάποια και εκπομπή σας, αλλά και κάποιες συναντήσεις εδώ πέρα. Κύριε Μασούλα, μας φαντάζεστε εκεί ξαπλωμένος με τον καμπουράκι να πιάνει την κοιλιά του, μας φαντάζεστε, μην μας κάνετε τέτοιο κακό. Αλμύρη χαλάρωση. Ξέρετε τι γίνεται? Αυτός θα το φάει τα αλάτι, θα το ρίξει στο φαΐ. Θα του κάνει πολύ καλό. Αυτό το αλάτι τρώνε στις χώρες που δεν έχουν αλικές. Θα πουτάς τώρα, δεν το ρίχνεις. Ναι, βεβαίως, είναι εξαιρετικό. Λοιπόν, καλημέρα σας, ευχαριστούμε πολύ. Θα το κάνουμε αυτό, καλή ιδέα, καλημέρα σας. Σας περιμένω, να είστε καλά. Γεια σας.